11 Τετάρτου του 2012. Βρίσκομαι στο βουνό Σκόλης και συγκεκριμένα στο κάστρο του χωριού στις Πόρτες Αχαΐας. Εδώ αυτό που βλέπετε είναι το κάστρο και πίσω ακριβώς είναι η κορυφή του βουνού. Εδώ πραγματικά όσοι δεν έχετε ανέβει, χάνετε. Και αξίζει πραγματικά να έρθετε να δείτε εδώ που ήταν το χωριό παλιά. Και την απεριόριστη θέα που έχει από εδώ, που βλέπετε όλο το νομό Αχαΐας, Ηλίας και όχι μόνο, στο βάθος απέναντι η Ζάκυνθο, η Κεφαλονιά. Εδώ αυτό είναι το φράγμα που βλέπετε. Ακριβώς από κάτω από το βουνό βρίσκεται το χωριό Πόρτες. Από την πλευρά που είμαστε εδώ δεν φαίνεται όλο, φαίνεται το μισό χωριό. Και ακριβώς από κάτω είναι ο κάμπος του χωριού. Και όσο πάμε προς τα αριστερά, θα δούμε εδώ κάτω ακριβώς την τοποθεσία Πόρτες και πίσω από αυτό τα αρχαία που έχουν βρεθεί εδώ στο χωριό. Και αν πάρουμε λίγο προς τα πίσω και πάμε και λίγο αριστερά, πάμε προς τα χωριά της Τριτέας. Εδώ λοιπόν να πω ότι βρίσκομαι ακριβώς στο κάστρο όπως είδατε και ακριβώς από κάτω είναι η τρύπα, η γνωστή νεραϊδότρυπα, η οποία είναι πάρα πολύ μεγάλη σε βάθος και όπως λέγεται και ακούγεται και έτσι λένε οι ειδικοί, ότι αυτό έχει γίνει από ηφαίστειο.